Γιάννη, κύριε Χίο, κύριε Σερέτη, δείτε όμως το επόμενο βίντεο. Το χάλι μας. Λοιπόν, προσέξτε, θέλω το βίντεο που σπρώχνουν εδώ το ασθενοφόρο, το βλέπουμε στο βάθος, ωραία, με το zoom, προσέξτε, σπρώχνουν το ασθενοφόρο. Ρεύμα, προσέξτε, στο αντίθετο ρεύμα. Ναι, κύριε Χίο, στην Αγία Σάνης, έτσι, στην Αγία Σάνης. Δηλαδή, που γελάω. Για Αθήνα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένας από πίσω 9. 9 άτομα, επειδή μου το στείλανε στο email μου, αγαπητέ μου κύριε Φανίδη, 9 άτομα, προσέξτε εδώ να δείτε, αγκομαχώντας, αυτή είναι κατάσταση που επικρατεί αυτή την ώρα στη Γάζα. Λες και έχουν χτυπήσει με ρηπές Καλάσνικοφ ένα ασθενοφόρο του εκεί δημόσιου τομέα υγείας που νομίζω ότι λειτουργεί καλύτερα από ό,τι λειτουργεί στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. 9 άτομα σπρώχνουν ένα ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ. Εγώ δεν έχω τίποτα με τους ΕΚΑΒΙΤες, ούτε με τους οδηγούς. Στην Αγία Σάνης, στο αντίθετο ρεύμα, με κίνδυνο να προκληθεί τροχαίο δυστύχημα και να θρηνήσουμε θύματα. Γιατί είναι στην αντίθετη πορεία. Και όποιος ξέρει από Αγία Σάνης αντιλαμβάνεται τι σημαίνει εκεί. Η μισή περιοχή είναι γεμάτη από μεταφορικές εταιρείες. Ναι. Αν βγει ένα φορτηγό στο αντίθετο ρεύμα, θα τους πάρει όλος ο χάρος. Και ρωτώ τον κύριο Γεωργιάδη, τον εξυπνάκια κύριο Γεωργιάδη, επιτέλους να μετρηθούμε με τον κύριο Γεωργιάδη υπομορφήν εικόνας, επιχειρημάτων, οπτικής δημοσιογραφίας. Ορίστε τα χάλια σου, ρε. Και σου μιλάω γιατί σε ξέρω τόσα χρόνια. Ορίστε, ρε, τα χάλια σου. Τι έχεις να πεις γι' αυτά? Βγαίνεις, κοιτάξτε, το παιδί αυτό, και μιλάω για τον κύριο Γεωργιάδη, έχει κάποιο πρόβλημα. Έχει κάποιο πρόβλημα. Πολιτικό πρόβλημα, για όνομα Θεού. Πολιτικό πρόβλημα. Θέλει συνέχεια την αυτοεπιβεβαίωση. Θέλει συνέχεια τη συνέντευξη. Θέλει συνέχεια τη δημοσιότητα. Θέλει συνέχεια την προβολή. Ο άνθρωπος, η ζωή αυτού του ανθρώπου είναι ένας καθρέφτης. Βάλτε τον να καθρέφτη, επιτέλους να τελειώνουμε. Έτσι είναι, κύριε Φανίδη. Κύριε Χίου μου, και με αυτό να πάμε σε ένα διάλειμμα.